Καλημερούδια, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Άλλο ένα vlog σήμερα. Εφόσον σας αρέσουν τα vlog, προσπαθώ σχεδόν καθημερινά να γυρνάω και κάτι διαφορετικό. Υπνήσαμε, να πω ότι αδιαθέτησα, υποφέρω, πονάει η κοιλιά μου και η μέση μου. Περίμενα μέρες τώρα. Το είχα καταλάβει εδώ και κάνα πενθήμερο ότι θα διαθετήσω. Το πρώτο που έκανα είναι να φτιάξω ένα πρωινό στην Αλεξάνδρα να φάει και να ανοίξω τα παντζούρια. Χθες καθάρισα την αυλή, είναι συμμαζεμένα όλα εδώ, τη βεράντα. Είχε κατεβάσει και χωρίς την τέντα έτσι ώστε να μην έχω ήλιο το πρωί. Έστρωσα τα κρεβάτια τους. Τώρα η Αλεξάνδρα παίζει εδώ, νάτι, ο Μπόμπο Μάστορας με το καπέλο στραβά. Κύρα, κύρα. Ο Τζόρτζ βλέπει Μίκι Μάους. Γιώργο, θες δημητριακά? Ναι. Ε, ναι ή όχι? Με τα δικά μας. Στην κύρα άλλαξα μία πάνα, ξαναπήγε. Και επίσης έχω ήδη φροντίσει από χθες για το φαγητό μας το σημερινό. Θα είναι γίγαντες στο φούρνο με καροτάκι και σέλινο. Οπότε τους έχω βάλει να μουλιάζουν από χθες. Και τώρα θα ξεκινήσουμε και το βράσιμο. Θα βάλω γάλα με δημητριακά στο Γιώργο, έβαλα και στην Αλεξάνδρα. Έφτιαξα και ένα καφέ στο Χρήστο πριν φύγει. Παιδιά, το δοκιμάσαμε αυτό, του αρέσει τελικά του Χρήστο, απλά του αρέσει με ένα κουταλάκι μικρό καφέ γιατί είναι πολύ βαρύς και τον πίνει και σκέτο. Οπότε μια χαρά, θα πάρω και άλλες δύο συσκευασίες σήμερα αν τις έχει προσφορά. Αφού του αρέσει, θα σουρώσω τώρα τους γίγαντες, έχω βάλει ήδη νερό να βράζει. Γιατί όσο πιο νωρίς τελειώνεις το φαγητό, τόσο πιο καλά. Γιατί νομίζω ότι το μεγαλύτερο... Θα τους ξεπλύνω και λίγο ακόμα. Η μεγαλύτερη υποχρέωση, αν θέλετε συσσαγωγικά, που πρέπει να κάνουμε, είναι το φαγητό. Να μην αφήσεις την οικογένεια νηστική. Τώρα αυτό που θα κάνω είναι να μαζέψω λίγο εδώ στον νεροχύτη, ότι έγινε χθες το βράδυ. Και κάνα δύο πιατάκια που έχουν μείνει να τα πλύνω. Πραγματικά παιδιά, αυτό που περιμένω πάντα όταν ανεβάζω βιντεάκι είναι τα σχόλιά σας. Το να κάτσω να τα διαβάσω, να σας απαντήσω, μου δίνει μεγάλη χαρά. Και χαίρομαι πάρα πολύ που μιλάτε όλοι με τόσο ευγενή, καλοσυνάτο τρόπο. Ενδιαφέρον, θετική άβρα. Τους περισσότερους από εσάς θα ήθελα πραγματικά να τους γνωρίσω από κοντά. Και θεωρώ πως αν είστε όπως γράφετε στα σχόλια, όπως είναι ο γραφικός σας δηλαδή χαρακτήρας, αν είχαμε λίγους παραπάνω σε αυτόν τον κόσμο θα ήταν ακόμη πιο όμορφος. Τελείωσα με το πιατομάνι. Θέλω να βρω μια βάση που μπαίνει μέσα στον αρχίδι και κολλάει με βεντούζα να βάζω τα σφουγγάρια να μην τα έχω έτσι. Και τώρα θα βάλω ένα πλυντήριο. Μπορεί να ακούτε τον ήχο, είναι ο απορροφητήρας. Τον έχω ανάψει τώρα για να μην μυρίζει το σπίτι, γιατί όταν κάνεις γίγαντες μυρίζει πολύ το σπίτι. Το έχω βάλει στο 9 για να πάρει έτσι μια βράση και μετά θα το χαμηλώσω και θα το αφήσω για καμιά ώρα σίγουρα. Και τώρα θα βάλουμε και ένα πλυντήριο. Και θέλω να κάνω και καθάρισμα πλυντήριου, να σας δείξω πως κάνω και το πλυντήριο. Έτοιμο και το πλυντήριο, μόλις μπήκε η λειτουργία. Η κύρα έφαγε, την άραξε, κύρα. Τι είναι, Μαρή? Μαμά. Τι είναι, Μαρή? Τι είναι, Μαρή? Τζουτζούκι, τζουτζούκι, τζουτζούκι. Πήγαινε σπίτι σου, σπίτι σου. Μπε σπίτι σου, Νάνη. Σπίτι σου. Κάτσε κάτω. Κάτω. Μπράβο το κορίτσι μου. Θα ράξω εδώ δίπλα από τον Τζάκι που με λέει Κρίσο και η φιλενάδα μου η Ρούλα. Τουιτ. Τουιτ. Πες γεια σας. Γεια σας. Φιλάκι. Μουα. Κραγιόν βάζεις. Μαρή. Παιδιά τα σπηριά είναι από την περίοδο. Λοιπόν, ό,τι δημητριακά άφησε η Αλεξάνδρα θα τα φάω εγώ για να μην τα πετάξουμε. Είναι τα δικά μου της ή άλλης ολικής με μαύρη σοκολάτα. Αυτά διάλεξε σήμερα. Οπότε θα φάω αυτά. Απλά είναι, δεν είναι το γάλα χωρίς γλουτένη, δεν πειράζει. Είναι λίγο ούτως ή άλλως λίγη ποσότητα. Ελπίζω να μην με πειράξει. Μετά θα κάνω καμιά μάσκα, θα στρώσω το κρεβάτι. Παιδιά, οι γίγαντες θέλουν ξάφρισμα. Οπότε κάντε τις δουλίτσες σας και όλα τα υπόλοιπα. Αλλά
να είστε και κοντά, να έχετε το νου σας στην κατσαρόλα. Πάρτε ένα πιατάκι και εξαφρίστε. Ένα λεπτό, Αλεξάνδρα, έρχομαι. Η Αλεξάνδρα είναι στην τουαλέτα, πρέπει να πάω, αλλά πρέπει να φτιάξω και εδώ. Μισό λεπτό. Μπράβο, Γιώργο. Ξαναξάφρισα το φαγητό, τους γίγαντες. Πήρα κορδελίτσα, λαστιχάκι. Βγάζω το λαλάκι μου, λαλάκι που λέμε και γελάμε. Έπιασα τα μαλάκια. Τώρα θα βάλω πως αφορά τη σειρά γκλί. Μαύρη μασκούλα που είναι για τους πόρους. Δεν ξέρω αν εσάς σας αρέσει αυτό το πράγμα, να κάνετε δουλειές και να περιποιήσετε τον εαυτό σας ή βαριέστε, να μην βαριέστε, να ξυπνάτε. Γιατί πρόκειται για εσάς, ξαναλέω, και σε αυτό το βίντεο και θα το λέω συνέχεια. Και μου αρέσει πάρα πολύ κιόλας να κάνω περιποίηση όταν είμαι στις δύσκολες μέρες του μήνα. Κάνω λίγο παραπάνω περιποίηση. Με χαλαρώνει λίγο όλο αυτό. Και δεν ξέρω αν το παθαίνετε κι εσείς με τις δουλειές του σπιτιού. Όταν είμαι αδιάθετη περίπου τρίτη με τέταρτη μέρα, γιατί κρατάει 5-6 μέρες, τρίτη με τέταρτη μέρα, με πιάνει να κάνω γενική στο σπίτι. Ώρα είναι τώρα να έρθει κανένας να χτυπήσει κανένα κουδούνι και να ανοίξω έτσι. Εννοείται ότι θα ανοίξω έτσι, δεν μασάμε. Θα την αφήσω κανένα τεταρτάκι, θα την αφαιρέσω και θα συνεχίσουμε. Αυτό πρέπει να κλείσει εδώ για να πατάει, κοίτα. Άστο λίγο. Άστον καρχαρία. Να το. Και άμα περνάει στα μαξάκια κλείνει. Όχι. Να το. Κοίταξε με. Παίρνω τα μαξάκια από πάνω. Το σμπρώχνεις και άμα κλείσει εδώ, τσακ, τον έπιασε ο καρχαρίας. Είδες. Α, τον έφαγε ο καρχαρίας. Τώρα τι κάνουμε. Την πισίνα μας. Πάμε εδώ. Ανεβαίνει σε σανσέρ και κάνει μπλουμ. Πού είναι η πισίνα η άλλη? Νάτι. Νάτι. Βάλε και τα σημαίακια. Πού τα σημαίακια να τα βάλουμε? Εδώ. Αυτό πάει εδώ. Ξέρω. Και το άλλο βάλτε εδώ. Το άλλο το σπάσατε. Κύρα. Μουτσούνι. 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 Θα καθαρίσουμε τη μεγάλη την πίστα τώρα, γιατί είναι μέσα στη σκόνη. Νοικοκυρές εν δράση, παιδιά, εδώ. Αλεξάνδρα, γιατί τα κάνουμε τα παιχνίδια μας, γιατί πρέπει να τα... Προσέχουμε. Προσέχουμε. Βέβαια. Τα καθαρίζουμε για να τα έχουμε, να είναι γερά και πρέπει πάντα να τα προσέχουμε, έτσι δεν είναι, αγάπη μου? Μαμά. Τι? Μπράβο. Μπράβο. Και αφού η Αλεξάνδρα συνεχίζει να καθαρίζει την πίστα, μπήκα εγώ να ανακατέψω λίγο το φαγητό. Το πλυντήριο θέλει ακόμη 10 λεπτά. Και θα βγάλω και τη μάσκα. Να συνεχίσω τη ρουτίνα και να βγω να παίξουμε πάλι με τη μικρή. Θα πληθούμε τώρα από Nivea, το Micellar, το Rose Water, είναι Wash Gel. Σας το έχω ξαναδείξει, τελειώνει, θα μπει στα empties και θα σας πω τη γνώμη μου. Και έχω ήδη άλλα δύο κλειστά. Ρόδι ή τριαντάφυλλο, ρόδι ή τριαντάφυλλο. Τελικά έβαλα το ρόδι, εδώ την πατάω, βγαίνει, αλλά θα την ξανατοποθετώ. Παιδιά, δροσερή, πολύ δροσερή. Πολύ δροσιστική. Pomegranate ρόδι, πολύ ωραία μυρωδιά.
ανακατεύω στην κατσαρόλα, θα τα αφήσω λίγο να βράσουν και μετά θα τα βάλω στο φούρνο. Και εννοείται πως συνεχίζω τη ρουτίνα μου έτσι, με τη μάσκα μαγειρεύω, ε! Θα αφήσουμε να βράσουν, θα τους βάλουμε μετά στο φούρνο. Παράλληλα που το φαγί ετοιμάζεται, εγώ έρχομαι να ξεβγάλω τη μάσκα μου, την οποία είχαν την ευγενή καλοσύνη να μου τη στείλουν από Μπέλασο. Και θα βάλω από Mystery Shop Box, σας το δείχνω κάθε μέρα γιατί πραγματικά στα βιντεάκια μου τουλάχιστον, γιατί εντάξει δεν είναι χθες έκανα vlog, σήμερα αυτό που θα δείτε είναι την επόμενη μέρα, είναι ανάλογα. Μ' αρέσει που είμαι με το ίδιο τυραντέ πάλι και σε αυτό το vlog, γιατί το χρησιμοποιώ κάθε μέρα αυτό το σαπούνι, κάθε μέρα. Παιδιά, διώχνει όλη τη λιπαρότητα. Την κοπέλα μπορείτε να τη βρείτε από τη σελίδα Mystery Shop Box στο Instagram. Ονομάζεται Χριστίνα, είναι πάρα πολύ καλό παιδί. Και έχει απίστευτα προϊόντα, 100% φυτικά, οργανικά. Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο από αυτό. Όπως και το Μπέλασο μπορείτε να το βρείτε στο Instagram και το Femme Fatale. Το Femme Fatale έχει και τη δική του εφαρμογή, όμως μπορείτε να το βρείτε και στο Instagram και να στείλετε εκεί μήνυμα για τη δική σας παραγγελία, επειδή με ρωτήσατε. Μπορείτε να τα βρείτε όλα στο Instagram. Η κρέμα που θα βάλω σήμερα είναι από Nivea Sun Matte Look. Δεν έχει καθόλου λιπαρότητα, 0% λιπαρότητα. Τη διώχνει με 30 δείκτη προστασίας. Είναι αντιλιακή. Και επειδή υπάρχει μια περίπτωση να πάω τα μικρά στις κούνιες, αναλόγως πως θα είμαι, γιατί ήδη μέση μου με έχει πεθάνει, θα δω κιόλας αν έχει πολύ ζέστη ή όχι και τι ώρα είναι, μόλις τελειώσω το φαγητό. Και θέλω επίσης να κάνω και ένα μακιγιάζ, να δοκιμάσω προϊόντα που μου έστειλε το Μπέλασο και εμένα και της Αργυρός. Να τα δοκιμάσω, να τα κάνω ένα βιντεάκι. Το μαλλί μου θέλει βάψιμο. Μόλις άδειασα την κατσαρόλα, έβαλα το φαγητό στο ταψί. Τέλος παιδιά, καθαρή πάγκη, καθαρή κουζίνα, στράφτη. Τώρα θα βγάλουμε το πλυντήριό μας που είναι έτοιμο. Να το απλώσουμε και αυτό, να τελειώνουμε. Νερό παιδιά, μην ξεχνάτε το νερό. Ενυδατώστε τον οργανισμό σας. Μια μπανάνα. Όχι, θα φάω. Πώς είσαι έτσι, παιδί μου? Θα φάω σίκλα. Τα μαλλιά σου, πώς είσαι έτσι? Θα φάω σίκλα. Σαν τον καραμαλί με χωρίστρα. Θα φάω σίκλα. Φάω σίκλα. Σίκλα, σίκλα. Ο Έλληνας Κρίσος μου πήρε τη θέση. Λίγη ξεκούραση. Γράμματα, σπουδάματα του Θεού τα πανάτα. Φεγγαράκι μου λαμπό, φεγγέ μου να πιετάτω. Να πηγαίνω στο σπονδιό, να αναφαίνω πανάτα. Γράμματα, σπουδάματα του Θεού τα πανάτα. Τι θέλεις? Θέλω ζυμάρι να παίξω. Ζυμάρι να παίξεις? Ναι. Τι κάνεις εκεί πάνω? Ε? Θα φτιάξουμε ζυμάρι. Θα φτιάξουμε ζυμάρι. Τι καλύτερο από σπιτικό φαγητό, ναι. Γιγαντές. Και τι άλλο θα φτιάξουμε τώρα? Ψωμί! Ψωμί! Έχει ζυμαράκι! Και θα πάμε να πάρουμε μετά από το σούπερ μάρκετ και φέτα, τυράκι. Έχουμε και γιαουρτάκια να φάμε. Και ζυμαράκια μου φτιάξεις. Και ζυμαράκι. Ας το λίγο. Βίες. Μαμά, ναι. Έλα μου τάξεις ζυμαλάκι. Τώρα θα σου κάνω, να παίξεις εσύ. Οπότε παιδιά, θα βγει το φαγητό και θα βάλουμε το ψωμάκι μας κατευθείαν. Ναι. Που είναι και προθερμασμένος ο φούρνος. Ναι. Μοντελάκι. Ναι.
Σε μοντελάκι. Ναι. Αλεξάνδρα, κάνει έτσι. Το πνίγεις αυτό το παιδί. Το πιάνεις και το πνίγεις. Να το παιδιά το φαγητό, το λαχταριστό. Έβαλε στα μικρά να φάνε, τους έχω κάνει και ζυμαράκι, παίξανε. Θα παίξουν και μετά το φαγητό για λίγο και μετά θα πάμε για ύπνο. Έχω βάλει το ψωμί στη γάστρα μου στο φούρνο να ψηθεί. Θα αδειάσω λίγο τη λάτζα μου εδώ που είναι από το πρωί να μπουν στα ντουλάπια και να πλύνω και αυτό που, το μπολ που έκανα το ψωμί. Bingo! 100 φορές παιδιά. Φάγανε 2 πιάτα τα παιδιά. Μπράβο, σαπουνάδες. Μάζεψα και τα ζυμαράκια τους εδώ σε αλουμινόχαρτο να μην στεγνώσουν, να παίξουν μετά. Και τώρα θα σαπουνίσω όλο το τραπέζι. Με σου κάνω εγώ. Λογικά στεγνώσαν και τα ρούχα, θα το δω τώρα. Και αν έχουν στεγνώσει θα τα μαζέψω, θα τα διπλώσω, θα τα τακτοποιήσω στις ντουλάπες τους. Καθαρό τραπέζι, έτοιμα τα ρούχα μαζεμένα, διπλωμένα, για τακτοποίηση. Μόνο μια πετσετούλα μικρή δεν είχε στεγνώσει καλά, οπότε την άφησε, ήταν λίγο ακόμα νοπή. Το καλό του να μένει σε δεύτερο όροφο και να φυσάει και να έχει ήλιο ψηλά, μια χαρά. Στεγνώνουνε στο μπαμ μπαμ, πιο γρήγορα και από στεγνωτήριο. Ξεχωρισμένα, έτοιμα. Η Αλεξάνδρα έμαθε να φτιάχνει παζλ, ο Γιώργος έφτιαξε εδώ το τρένο του. Εδώ είναι το Γιάννης και εδώ είναι η έρημος. Κοίτα, έχει ένα και δύο. Και η Ρόδος που είναι. Η Ρόδος, εδώ. Τόσο μακριά είμαστε. Είμαστε μακριά από τα Γιάννη, ναι. Ναι, σχεδόν κοντά. Μπορούμε, σχεδόν είναι κοντά. Α, σχεδόν είναι κοντά. Okay. Σχεδόν. Έβγαλε το καπάκι από τη γάστρα. Να ψηθεί το ψωμί άλλο ένα τεταρτάκι και έβαλα τα μικρά για ύπνο. Τον Γιώργο στο δωμάτιό τους και την Αλεξάνδρα στο δωμάτιό μου γιατί αλλιώς δεν κοιμούνται. Και έκατσα λίγο γιατί με πιάσει η μέση μου. Θα σηκωθώ σε λίγο να σβήσω το φούρνο για το ψωμάκι. Και θα ανοίξω live στο YouTube. Άνοιξα πριν ένα μισάωρο στο Instagram. Θα ανοίξω ένα live εδώ στο YouTube. Και δεν ξέρω πώς θα ακολουθήσει η μέρα, τι θα κάνω, δεν έχω ιδέα. Αυτό συμβαίνει όταν τα βάλω να κοιμηθούν ξεχωριστά. Αυτή η μέρα του μήνα είναι πολύ τραγική. Πολύ τραγική. Έχω βάψει ρίζα. Πολύ τραγική. Λοιπόν, παιδιά, εκπληκτική η παλέτα και πάρα πολύ ωραίο το κραγιόν τώρα το οποίο έχει βγει. Εκπληκτική η παλέτα από Bella Shop. Θα την κάνω ένα βίντεο να σας τη δείξω. Εκπληκτικό το ρεφλέ που έφτιαξα και έβαψα το μαλλί. Βάφτηκα, έφτιαξα το μαλλί. Πήγαμε σούπερ μάρκετ, ήρθε ο Χρήστος από τη δουλειά, φάγαμε, πήγαμε σούπερ μάρκετ. Μετά πήγαμε παιδότοπο. Με τον αδερφό μου και με τον κουμπάρο μου, ο Χρήστος είχε δουλειά. Μετά πήγαμε σε ένα πανηγύρι εδώ που έχει στην ανάληψη από κάτω, κάτω από το σπίτι μας, δύο δρόμους πιο κάτω, και φάγαμε σουβλάκια, καλαμάκια, κλασικά όπως κάθε πανηγύρι, πιτούλες και αυτά. Μετά πήραμε λουκουμάδες, φάγαμε και λουκουμάδες, το ρίξαμε έξω σήμερα. Τώρα γυρίσαμε, έκανα μπάνιο. Έκανα μπάνιο την Αλεξάνδρα και αφού έκανα μπάνιο την Αλεξάνδρα και την έντυσα, τώρα έκατσα λίγο στον καναπέ να κάνω μπάνιο και το Γιώργο σε λίγο ή εγώ ή ο Χρήστος, να ξεβαφτώ και να πάω για ύπνο. Πρώτη μέρα περίοδου και είδατε τι έκανα. Κάποια πάει βόλτα. Πάμε. Πάμε. Έλα πάνω. Πάνω. Μπράβο. Παιδιά, σακουλάκια πάντα στη βόλτα, ε. Παιδιά, μόλις γύρισα από το περπάτημα με την κύρα. Θα τραβήξω βίντεο το σούπερ μάρκετ τη συνέχεια.
για να δείτε εσείς ένα μεγάλο γίγκα supermarket haul. Λοιπόν, αλλάζουμε λίγο το σαλόνι. Από εκεί που ήταν ο καναπές δίπλα από το ψυγείο, θα βάλουμε τώρα εκεί δίπλα από το ψυγείο, μέχρι το τυχάκι πάνω. Αυτό εδώ που δεν μου αρέσει καθόλου που είναι μέσα στο σαλόνι. Και αυτά τα δύο θα δούμε που θα τα βάλουμε. Οπότε το σαλόνι από αυτή τη μορφή. Αλλάζει και γίνεται. Μαγείρεψε ο Χρήστος σήμερα, έκανε κοτόπουλο με μπύρα και πατάτες τηγανητές και σαλατούλα έκατσα και έκοψα εγώ και φάγαμε. Έκατσα και τελείωσα το σαλόρι με τον κουπάρο μου, με βοήθησε. Αλλάξαμε και τους καναπέδες. Θα σας το δείξω στο home tour. Και πήγα βόλτα από την Κύρα και ψοφήσαμε, γιατί πήγαμε αρκετά μεγάλη βόλτα. Ψόφισε και η Κύρα. Για πήγα, έκανα ένα μπάνιο, γιατί πραγματικά ο Χρήστος κοιμάται, τα μικρά τα έχω βάλει για ύπνο. Έκανα ένα μπάνιο γιατί πραγματικά έχω σκάσει με τόσο περπάτημα που πήγαμε την Κύρα. Είχα γίνει μουσκεμά έσταζα. Πώς βλέπετε τώρα τα νερά, έτσι ήταν ο υδρότας. Οπότε έπρεπε να μπω να κάνω ένα μπάνιο. Και με περιμένει αυτό το χάος μετά. Θυμάστε το χαμό που σας έδειξα το μεσημέρι? Δεν υπάρχει τίποτα πια. Όλα στην εντέλεια. Έχω άντρα μάστορα, παιδιά. Έχω άντρα μάστορα. Χάλασε το ring light μου και έκατσε και το έφτιαξε. Άνοιξε εδώ, πήρε από φορτιστή, έκατσε και το έκανε καινούριο. Ψήρες που είμαστε, ήρθαμε να πλύνουμε το αυτοκίνητο συνεργατικά με το Χρήστο. Συνεργαστήκαμε, εκείνος έκανε τις πλευρές από τον οδηγό και πίσω και εγώ συνοδηγώ και τα πίσω. Και τώρα πλένει λίγο απ' έξω, ρίχνει λίγο νεράκι. We'll be right back.
αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, αφήστε το σχόλιο σας και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που το παρακολουθήσατε. Από εχθές δεν είμαι πάρα πολύ καλά, γιατί χθες το βράδυ, μέσα σε ένα μήνα, τράκαρε δεύτερη φορά ο Χρήστος. Έφταιγε άλλος, του έκλεισε τον δρόμο. Το μηχανάκι βγήκε άχρηστο, αλλά δεν μας νοιάζουν τα παλιοσίδερα. Χτύπησε λίγο στο κεφάλι γιατί δεν φορούσε κράνος. Κακός, εννοείται. Και λίγο τον ώμο του. Τουλάχιστον είναι καλά. Και τέλος το μηχανάκι, δεν ξαναπιάνει μηχανάκι. Μας φάγανε τα κακά τα μάτια. Να προσέχετε.